Δεν έχει τιμόνι τώρα η βίντεο. Κάνε μία μπροστά. Θα δεις τώρα μια κόφτα. Πάρ' το μέσα. Η μούλα δεν θέλει δώσα μου. Όχι, όχι, όπως πάει, όπως πάει, κοίτα. Δώσε ένα τι μούλη, για να το δω. Εκεί τι πάει τη μούρη, προχώρα. Ό,τι λέτε καταγράφετε, θα μπει στο ίντερνετ, σας το λέω. Έλα, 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 έλα. Σιγά, σιγά. Έλα. Όσο μπορεί για να συμφωνήσει, για να πει για μας. Λίγο, σιγά. Έλα λίγο, 20-30 πόντους. Ό,τι μούλη πολύ έξω ρε. Δεν πειράζει ρε. Wow!